Ο ήχος ήταν από πάντα στη ζωή μου. Θυμάμαι ήδη από τις πρώτες παρατηρήσεις και τις πρώτες μνήμες μου να παρατηρώ πώς ακούγονται οι ήχοι γύρω μου. Από λεπτομέρειες σε όργανα, σε τραγούδια, μέχρι ήχους που κάνουν τα πράγματα. Είχα μια έμφυτη περιέργεια για το τι είναι μουσική και πώς παίζουμε μουσική. Ξεκίνησα από παιδάκι με μουσικό παιχνίδι και φλογέρα και πάντα εμπιστευόμουν τα αυτιά μου. Ήθελα να ακούσω τον δάσκαλο πώς παίζει για να αντιληφθώ τι γράφουν οι νότες στο χαρτί. Με τα χρόνια και την εξέλιξή μου μέσα από συγκροτήματα, έγινα ηχολήπτρια γιατί ο ήχος και η μουσική ήταν η πρώτη μου αγάπη. Μπήκα μέσα στον χώρο της ηχοληψίας και το ταξίδι μου εκεί μου φαινόταν αυτονόητο. Έμαθα και εκπαίδευσα τα αυτιά μου στο να ξέρουν τι είναι αυτό που παρατηρούν και πώς να το παρατηρούν. Να μπορώ να αποδώσω τον ήχο και τη μουσική με άλλον τρόπο, χρησιμοποιώντας τα τεχνολογικά μέσα που διαθέτει ένα στούντιο. Εκτός από τη μουσική, μέσα από τη μεταγλώτηση μπήκα πολύ βαθιά σε αυτό που λέμε σημασία του λόγου, δύναμη της φωνής και δόνηση των λέξεων. Είχα την ευκαιρία να συναντήσω επαγγελματίες στον τομέα της φωνής, τραγουδιστές, ηθοποιούς και να παρατηρήσω τις λεπτομέρειες της χρειάς που αποδίδει το κάθε συναίσθημα στην ανθρώπινη φωνή. Παράλληλα με το ταξίδι στον κόσμο του ήχου, ξεκίνησε και το ταξίδι στον κόσμο της θεραπείας. Στα 17 μου έκανα για πρώτη φορά βελονισμό. Προχωρώντας τις θεραπείες και μέσα από το αποτέλεσμα που είδα σε εμένα, ήθελα να μάθω περισσότερα και να εμβαθύνω στο βελονισμό, γιατί σε κάθε περίπτωση αντιλήφθηκα ότι εδώ κρύβεται ένας ολόκληρος τρόπος ζωής και ήθελα να τον εφαρμόσω σε εμένα. Καθώς προχωρούσε η μελέτη και ανοιγόταν ο υπέροχος κόσμος της κινέζικης ιατρικής, διαπίστωσα ότι όλο αυτό δεν διαφέρει από τη μουσική και την ηχοληψία. Έχεις τα εργαλεία και πρέπει να δεις και να αποφασίσεις πώς θα τα χρησιμοποιήσεις για να φτάσεις στο αποτέλεσμα. Για παράδειγμα, στη μουσική πρέπει να συνδυάσεις νότες, ρυθμούς και όργανα για να φτιάξεις ένα τραγούδι. Και αντίστοιχα στο βελονισμό πρέπει να συνδυάσεις τα κατάλληλα σημεία για να ανακουφίσεις έναν άνθρωπο από το πρόβλημά του όσο μπορείς. Στην πορεία και με πειραματισμό με τα υπόλοιπα εργαλεία που αναπτύσσονταν παράλληλα, δοκίμασα να αυτοσχεδιάσω, συνδυάζοντας βελονισμό και ήχο. Αρχικά διαπίστωσα πόσο σημαντικό είναι να παίζει η κατάλληλη μουσική στον χώρο την ώρα της θεραπείας. Στη συνέχεια άρχισα να παίζω η ίδια με θηβετιανά μπολ, κάποιες φορές τοποθετημένα τα μπολάκια στο σώμα και κάποιες φορές στον χώρο και στην άβρα, με κρυστάλλους και ρέικι και πολλές φορές σε μία θεραπεία αν χρειαζόταν τα συνδύαζα και τα τρία μαζί. Το βίωμα της ηχοθεραπείας από μόνο του, με συνδυασμό ήχων από gong, ball ή όποιον άλλον μέσο να έχουμε στη διάθεσή μας, είναι ήδη κάτι πάρα πολύ δυνατό.
Σε βοηθάει να ταξιδέψεις πολύ βαθιά και πολλές φορές είναι σαν να βγαίνεις από το σώμα σου όταν βρίσκεσαι σε ένα χώρο που παίζουν αυτά τα όργανα με τις τόσο ιδιαίτερες χρειές. Όταν συνδυάζω τις βελόνες με τον ήχο, γίνεται αντιληπτή η δόνηση στις βελόνες και στο σώμα του θεραπευόμενου. Μπορώ να δουλέψω και ενεργειακά στα 7 κύρια τσάκρας, έχοντας τοποθετήσει τις βελόνες, τους κρυστάλλους και παίζοντας μπολ που είναι κουρδισμένα κατάλληλα για το κάθε τσάκρα. Συνήθως αυτοσχεδιάζω και δεν έχω συγκεκριμένη σειρά που παίζω με τα διαθέσιμα όργανα. Απλώς αφήνω τη διαίσθησή μου ανοιχτή για να μπορέσω να προσφέρω κάποια λεπτά βαθιάς χαλάρωσης και ανακούφισης από κάτι το οποίο μπορεί να απασχολεί τον άνθρωπο που λαμβάνει τη θεραπεία. Ο βελονισμός και η ηχοθεραπεία έχουν αναφορές από την αρχαιότητα και έτσι υπάρχει ένας σεβασμός όσον αφορά την παράδοση αυτών των τεχνικών. Ο ήχος και η μουσική είχαν ήδη κυρίαρχο λόγο στην ανάπτυξη της συνείδησης, της σύνδεσης και της ψυχικής δράσης. Ο άνθρωπος από πολύ νωρίς εντόπισε τη δύναμη του ήχου και της μουσικής, δημιουργώντας ρυθμούς και όργανα που τον οδηγούσαν σε ένα είδος διαλογισμού. Σε πολλές παραδόσεις, ψαλμοί, ήχοι και χοροί σε συγκεκριμένους ρυθμούς οδηγούν τον άνθρωπο να νιώσει τη δύναμη του όλου ή τον οδηγούν στην ένωσή του με τον Θεό, όπως ορίζεται στην εκάστοτε κουλτούρα. Για τους ανθρώπους που δεν θέλουν να βάλουν βελόνες, μπορεί να γίνει απλώς μία συνεδρία ηχοθεραπείας και συνδυασμός ενεργειακών θεραπείων. Έτσι επιτρέπουν στην αίσθηση της ακοής να τους ταξιδέψει σε έναν βαθύ διαλογισμό και την ενέργεια να ταξιδέψει ελεύθερα μέσα στο σώμα και έξω από αυτό, ώστε να δοθούν όσο το δυνατόν περισσότερες απαντήσεις σε ζητήματα που απασχολούν. Μία πλήρη συνεδρία περιλαμβάνει κατάλληλα αιθέρια έλαια στον χώρο, βελονισμό στα κατάλληλα σημεία βελονισμού αναπερίπτωση, ρέικι, κρυστάλλους τοποθετημένους πάνω ή γύρω από το σώμα και ηχητικές πηγές από gong, singing bowls και άλλων κρουστών, αναλόγως με τις ανάγκες του θεραπευόμενου.
Κλείνοντας, θα ήθελα να επισημάνω ότι όπως και αν ονομάσουμε την κάθε μέθοδο, η ουσία είναι ότι επιστρέφουμε στην αυτογνωσία. Με όλες αυτές τις εφαρμογές καταλήγουμε στη βαθύτερη επίγνωση προς την επίλυση των προβλημάτων μας.